Ολοκληρώθηκε και η έκτη ιστιοδρομία σήμερα. Ήταν μια όχι τόσο καλή μέρα στην πρώτη ιστιοδρομία. Είχα μια πρόωρη εκκίνηση με αποτέλεσμα αυτή η ιστιοδρομία να μην μετράει. Είχε πάρα πολύ δυνατό ρεύμα από πίσω μας στην κίνηση και μια λάθος εκτίμηση του χρόνου ανάγκασε εμένα και μερικούς άλλους αθλητές να φύγουμε μερικά δευτερόλεπτα νωρίτερα, που μας κόστησε και την κούρσα. Παρ' όλα αυτά η δεύτερη κούρσα έγινε με τις ίδιες συνθήκες, πήγε αρκετά καλά, καβατζάροντας στην πρώτη σημαδούρα δεύτερος και τερματίζοντας στο τέλος μετά από μερικά λάθη στη 10η θέση. Είμαι αρκετά ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα μέχρι τώρα. Έχουμε άλλες 2 μέρες αγώνα μετά το ρεπό, γιατί αύριο έχουμε ρεπό και ξεκουραζόμαστε. Έχουμε άλλες 4 ιστιοδρομίες πριν το Metal Race. Στόχος είναι η δεκάδα και μετά βλέπουμε.